Γεια σας κυρίες και κύριοι, Like Big Game εδώ και σήμερα θα παίξουμε GTA IV με mod μενού. Ναι. Πρώτα απ' όλα θέλω να έχουμε λίγη δράση. Οπότε θα είμαστε God Mode και Special God Mode δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Special God Mode τρέχει γρήγορα, πηδάει, τι κάνει. Λοιπόν, δεν καταλάβω το Special God Mode, τέλος πάντων. Gravity, τι είναι αυτό? Oh my god. Αυτό είναι, έχουμε God Mode. Οπότε Gravity off, τρέχα και πήδα. Wow. Οκ, τέλειο αυτό. Έχουμε God Mode, οπότε ναι. Θα πάμε Never Tired, ποτέ κουρασμένος. Και επίσης θα σπονάρουμε και κανένα αμάξι. Βασικά θα σπονάρουμε από τα αποθηκευμένα τα αμάξια, γιατί έχω ωραία αμάξια στα αποθηκευμένα. Θα σπονάρουμε ένα Corvette ή ένα Infernos ή κανένα... What? Κανένα Aston Martin. Για να δοκιμάσουμε το Aston Martin. Έχουμε και νέον, όπως βλέπετε. Ιχα, φώτα. Shit. Ιχα. Πώς το drift τώρα? Εντάξει, δεν είναι και τελείως άσχημα στο drifting, αλλά νομίζω μπορούμε να βρούμε και καλύτερα. Θα ζεστάνουμε λίγο τα λάστιχα. Πολύ ρεαλιστικό αυτό. Αυτό κι αν είναι drift. Ωραίο τριφτάρισμα. Shit. Σπινιάρει πολύ. Oh my god. Oh no. Alright. Λοιπόν, θέλω να κάνουμε κάτι fun. Λοιπόν, Comet. Ok. Θα κάτσουμε στο Comet τώρα. What? Νόμιζα θα σπονάρω μέσα του. Τέλος πάντων. Πω, κοιτάξτε πόσα Comet. Να δούμε αν είναι γρήγορο. Λοιπόν, δεν πολύ άρεσε, εντάξει. Λοιπόν, έχω κάτι καλύτερο. Όχι αυτό, αλλά αυτό. Έχει και turbo, τώρα θα το δείτε κυρίες και κύριοι. Έχει και turbo, ακούστε. Περιμένετε να βάλω λίγο ακόμα φωνή. Έχουμε και φωτάκια. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγο customize. Πού είναι? Να το. Add car components. Έχουμε μόνο ένα component και είναι αυτό εδώ, οπότε θα το βάλουμε πάνω του. Επίσης tire menu. Μπορούμε να σκάσουμε και τα λάστιχα ώστε να κάνουμε πιο εύκολα drift. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν θέλουμε τριφτάκι, οπότε θα το φτιάξουμε.
Γιατί ακόμα είναι σκασμένα τα λάστιχα? Glitch είναι αυτό. Ωραία. Τι στο καλό. Λοιπόν, επειδή είναι ένα glitch εδώ, θα ξαναπάρουμε αυτό το αμάξι. Ξανά. Ή, βασικά όχι, θα πάρουμε το Sultan. Ποια είναι η διαφορά αυτού και εκείνου? Βασικά εκείνο εγώ το αποθήκευσα, είναι ίδια απλά. Βασικά ξέρετε τι νομίζω? Θα πάρουμε Corvette. Αυτό τι είναι? Δεν την έχω δοκιμάσει ποτέ για την ακρίβεια. Αυτό. Αυτό είναι ωραίο για drift. Viper. Oh shit. Είναι ωραίο driftάκι. Για driftάκι. Είναι πολύ slidey. Οπότε θα πάρουμε το Corvette γιατί θέλουμε να κάνουμε speed. Να πάρουμε speed, ξέρω. Και τι να κάνουμε? Να αλλάξουμε το νέο. Πού ήταν το νέο? Να το. Neon light set, neon color. Βασικά καλά είναι πορτοκάλι νομίζω. Ή να το κάνουμε πράσινο. Οκ, πράσινο ή μπλε. Ωραίο είναι το πράσινο. Ωραίο χρωματάκι. Καλά, θα το αφήσουμε έτσι προς το παρόν. Είναι κάπως πράσινο μπλε. Και hydraulics, όχι δεν θέλουμε υδραυλικά. Car God Mode. Enable. Λοιπόν, τι άλλο? Εγώ έχω God Mode. God Mode έχω. Gravity on είναι. Λοιπόν, κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Απλά κοιτάξτε. Θα βάλουμε το Gravity off. Oh my god. Πέτα. Το Gravity. Αφού είναι off το Gravity, παιδί μου. Gravity on. Τώρα off. Τουρμπίνα. Stop. Θα πετάξουμε εκεί. Oh my god, αλήθεια τώρα. Gravity off είναι έτσι. Πέτα. Ρε παιδες. Το αμάξι δεν πετάει στο gravity off. Στο gravity on όμως πετάει. Οπότε κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Gravity on. Και θα βάλουμε και unlimited ammo. Και τι άλλο, όχι. Oh, αυτό το είχα ξεχάσει. Το πατάς και σκάει το διπλανό αμάξι. Never wanted. Όχι enable. Ελάτε να με κυνηγήσετε cops. Άτος ένας. Oh my god, πήραν φωτιά. Θα σκάσει. Boom. Όχι. Να το, αυτό είναι. Και τώρα πέταμε. Oh my god. No. Εντάξει, βασικά έχω τέτοιο αλεξίσφαιρο αμάξι. Είχα πολύ τέλειο το mod με λιπέδες. Σας το συστήνω ανεπιφύλακτα. Θα κάνω και ένα tutorial για το πώς να το εγκαταστήσετε, είναι πανεύκολο. Και έχει πολύ φάση.
Είχα. Όχι. Boom. Oh shit. Oh no. Okay. Προχωράμε. Αλλά. Λοιπόν. Δεν γίνεται. Θα κάνουμε κάτι. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε το mod menu. Car options. Flip car. Alright. Fix car. Βασικά είναι Αλέξης φέρω να fix. God mod. Άντε πυροβολάτε. Περιμένετε, θα περιμένουμε να πυροβολήσει. Ωχ, μπες μποξές. Α, στους αστυνομικούς δεν τους παίρνει για αμάξι, οπότε δεν μπορώ να τους κάσω. Λοιπόν, άντε να ψηφίσετε. Περιμένετε, θα βάλουμε και πολλά αστέρια, θα τα κάνουμε αμάξι. Δεν θυμάμαι πώς, αλλά θα το δούμε. Λάτο, λάτο, λάτο. Όχι. Να, όχι, αυτό είναι clear. Να, το increase. Maximum. Έλα. Maximum αστέρια. Maximum. Για να δούμε αν θα μου μπορέσουν να μας πιάσουν. Άντε, γεια. Ρε, πολύ δύσκολο. Stop. Ωραία. Α, ήρθε και FBI. Τουρμπίνα. Πιο σιγά, πιο σιγά. Έτσι. Χαλάρα. Όχι, άνοιξα το Never Wanted. Oh my god. Λοιπόν, θα πάμε. Πού είναι? Να το increase the wanted level. Και είναι full πάλι. Και τι θα βάλουμε? Α, να το slow down και το fast. Και αυτό είναι το. Αυτό είναι το super break. Οπότε ναι. Sorry για λίγο κυρίες και κύριοι. Συγχωρείτε για λίγο. Λοιπόν κυρίες και κύριοι, ξαναγύρισα. Sorry αλλά είχα μια κλίση. Τουρμπίνα. Προσοχή, έτσι πάνω. Ψηλά, ψηλά, ψηλά. Έτσι, ψηλά, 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 ψηλά. Πάμε. Πάμε. Τελεία. Κυρίες και κύριοι, όπως βλέπετε πετάμε. Θα κάνουμε και λίγο slowdown. Και λίγο γκάζι έτσι ψηλά. Και ναι, θα βάλουμε και τώρα ένα zero gravity off. Αλλά νομίζω δεν πιάνει στα μάξι, τέλος πάντων. Είχα. Να κάνουμε πάγωμα. Πάγωμα. Super break. Πάγωσε τελείως. Αναρωτιέμαι αν παγώνει στην ίδια θέση ή απλά παγώνει στο ίδιο σημείο και ξαναπέφτει. Α, πέφτουμε. Γκάζωσε. Ωραία. Θα βάλουμε πάλι gravity. Όχι car options. Options του κόσμου. On. Και ναι. Με 5 αστέρια. Τι 5? 6 αστέρια. Δεν μπορούν να μας πιάσουν. Και κοιτάξτε τώρα τι κολπάκι θα κάνουμε. Θα πατήσουμε πάλι το super, στη super όθηση. Πολύ βάση έχει. Άντε γίνα λίγο τη μύτη σου μπροστά παιδί μου. Speed up. Wow. Το μεταξύ κάτω του δεν έχει τίποτα. Είναι απλά φως. Χωρίς τίποτα. Γυρνά, προσεκτικά. Λοιπόν τώρα θα πέσουμε. Slow down. Βασικά τι slow down ρε, θα πέσει πιο αργά στο slow down. Λοιπόν κλείνουμε και το μενού.
Αφού δεν μας χρειάζεται. Ωχ, αεροπλάνο άκουσα. Να το! Έλα, να το φτάσουμε. Έλα. Ρε. Γύρνα, δεν γυρνάει. Oh my god. Μπορώ να το πυροβολήσω. Έλα, γυρνά. Πυροβολά. Ρε καταλαβαίνε, πυροβολά. Μπαμπούλας, σώστε με. Οκ, πηδάμε, παλέμε. Oh shit. Λοιπόν, δεν βλέπω τη τύφλα μου, αλλά... Οπ, βρήκαμε στο νερό. Τώρα θα πάρουμε και μια βάρκα. Η βάρκα είναι στο 4 Jetmax. Ωραία. Βασικά μπορούμε να το κάνουμε γρήγορο. Ναι! Κάναμε υπτάμενη βάρκα. Λίγο slow down, please. Alright, λίγο πιο πολύ speed. Wow, παιδες, τέλειο. Έχει και η βάρκα έχει νέον. Αλήθεια. Πάμε πιο γρήγορα. Fast. Oh my god, θα βυθιστούμε. Ιχα! Η πιο γρήγορη βάρκα του κόσμου. Oh my god, στρίβε. Να πάμε από εκεί. Αναρωτιέμαι αν βγούμε στον κόσμο και βάλουμε νίτρο τέτοιο, αυτό εδώ, το πίνα. Wow. Oh my god, γύρνα. Πάμε μέσα, πάμε. Δεν έγινα. Πολύ φάση. Λοιπόν παιδες, όπου να είναι, βασικά τώρα θα τελειώσουμε το βίντεο γιατί δεν βλέπω και κάνουμε αρκετή ώρα. Δεν βλέπω. Γιατί είπα δεν βλέπω. Λοιπόν, noon. Afternoon βασικά. Απόγευμα. Ωραίο το απόγευμα, αλλά το GTA IV δεν μ' αρέσει επειδή δεν έχει καλά χρώματα και τέτοια. Όποιος ξέρει να με πει κάτω στα link ποιας χρονιάς είναι το game. Εντάξει, θα πω κι εγώ να δω μάλλον. Φυσικά δεν ξέρω, πείτε στα comment βασικά για να ξέρω και πάμε. Έλα, θέλω να μπούμε μέσα στο νερό. Ξέρω εγώ κάτι σαν glitch. Μόλις πάει η μύτη του χαμηλά. Τώρα, γίνα ρε. Όχι ρε, όχι με το πίσω. Με τη μύτη, λοιπόν θέλω να το κάνουμε αυτό τώρα. Γίνα. Έλα. Όχι. Πάμε πολύ νίτρο, πολύ. Δεν ανεβαίνει αλλά. Speed up. Αφού δεν είναι car, είναι βάρκα. Λέει car, έλα, speed up. Έλα, βυθιζόμαστε. Να πάρει, έλα. Όχι. Κάνουμε 360. Oh shit. No. Oh god damn it. No. Πολύ βάση αυτό. Πάτα και λίγο γκάζι. Oh my god. Πάγωμα. Super break. Λοιπόν, τώρα τουρμπίνα. Πάγωμα. Ξανά super break. Πάγωμα, γίνα. Λίγο ακόμα θέλει. Λίγο ακόμα. Slow down. Έλα, γύρνα. Super break. Λίγο ακόμα. Έλα να πάρει, γύρνα με τη μύτη κάτω. Δεν σπαδογκαζώνουμε. Πάμε έξω από το νερό. Έτσι στα κτίρια. Oh my god, αυτή είναι η πιο καλή βάρκα στον κόσμο. Είναι η πτάμενη βάρκα. Πάμε πιο γρήγορα. Super break. Πες εδώ. Λίγο πιο πέρα. Έτσι. Θα πέσουμε εδώ μέσα. Super break. Πέσε. Έτσι, γίνα τώρα. Μην μου πείτε πως δεν γυρνάει τώρα. Έλα, θα γυρίσεις. Ωραία, γυρίσαμε. Το καταφέραμε. Τι ουρλιάζει. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι,
Αυτό ήταν το gameplay για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, subscribe, comment και share. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!